Σήμερα, στον τελευταίο κατανοητικό εσπερινό, ο μιλητής από την Ιερά μας Μητρόπολη είναι ο Αρχιμανδρίτης Πατήρ Τιμόθεος Τσισμαλίδης από την Πτολεμαΐδα και από το ναό του Αγίου Στεφάνου, ο οποίος θα μας μιλήσει με θέμα σχετικά με την Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Πατέρα Τιμόθε, έχετε τον λόγο. Χαίρομαι ιδιαίτερα, αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, που με αξιώνει ο Θεός για τέταρτη φορά πλέον να είμαι εδώ μαζί σας σε έναν κατανοητικό εσπερινό και να μοιραστούμε τις όποιες σκέψεις έχουμε. Και με πολύ χαρά βρίσκομαι εδώ, στην ευλογημένη ενορία του Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης, μιας και ενθυμούμε και τα διακονικά μου χρόνια, όταν με τον γέροντα πλέον πρώην Μητροπολίτη μας, τον πατέρα Θεόκλητο, ερχόμασταν και στις Πανηγύρις και δεύτερες μέρες Χριστουγέννων και του Πάσχα. Το θέμα της απόψινής ομιλίας δεν μπορεί να μην είναι γύρω από τη μετάνοια. Όλη αυτή την περίοδο, από την αρχή ακόμα του Τριωδίου, διότι και η Μεγάλη Σαρακοστή ανήκει σε αυτήν την μεγάλη περίοδο που λέγεται Τριώδιο. Αυτήν την περίοδο των 70 ημερών που ξεκίνησε την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου και θα τελειώσει το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου, όλη η περίοδος μιλά και προβάλλει τη μετάνοια. Τα πρώτα τροπάρια που ψάλαμε την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου, της μετανοίας, άνοιξον η πύλα ζωοδότα. Η πρώτη εβδομάδα των Ιστιών, συνέχεια για μετάνοια. Τμηματικά ψάλαμε το μεγάλο κανόνα, ελέησόν με ο Θεός, ελέησόν με. Την εβδομάδα που μας πέρασε, όλος ο Μέγας Κανόν, ο κατεξοχήν κανόνας της μετανοίας, αυτά τα 250 τροπάρια. Και σήμερα, κορονίδα, επιτρέψτε μου την έκφραση, το κερασάκι στην τούρτα, η Κυριακή της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Μία πρώην πόρνη, την οποία να μας προβάλλει τελευταία Κυριακή της Μεγάλης Σαρακοστής Εκκλησία μας, για να παρακινήσει ακόμα και την τελευταία ψυχή για μετάνοια. Θέλουμε να δούμε το μεγαλείο της μετανοίας, αρκεί να πάρουμε να ανοίξουμε και να διαβάσουμε τους λόγους του Ιερού Χρυσοστόμου. Τρέλα πραγματική αγάπη, έρωτα είχε για αυτή τη μετάνοια και ήθελε και ο τελευταίος άνθρωπος να φτάσει στη μετάνοια, διότι, όπως έλεγε και ο ίδιος, ο Παράδεισος, η Βασιλεία του Θεού, δεν είναι γεμάτη από αναμάρτητους ανθρώπους, ούτε αυτοί που είναι μέσα πάρθηκαν από τα σαλόνια της αναμαρτησίας, αλλά από τον βούρκο και από τη λάσπη της αμαρτίας, με την μετάνοιά τους από τη μια μεριά και από την άλλη με το έλεος του Θεού, και τα δύο μαζί μέσα στο χυμείο της αγάπης του Θεού δίδουν την άφεση των αμαρτιών και την σωτηρία μας. Τόσες όμορφες εικόνες χρησιμοποιεί. Να θυμίσω την εικόνα με το πέλαγος, η αγάπη του Θεού, το έλεος, και με το σπινθήρα, οι δικές μας αμαρτίες, τα δικά μας λάθη, που λέγει όσα και να είναι τα λάθη μας, σαν μια μικρή φωτιά μοιάζουν, που αν πέσουνε μέσα στο πέλαγος της φιλανθρωπίας του Θεού, τα σβήνει όλα. Σήμερα όμως θα ήθελα να δούμε μία άλλη παράμετρο σχετικά με τη μετάνοια. Όπως λέγει ο τίτλος που μου ζητήθηκε να δώσω, το θεϊκό δώρο της μετανοίας και ο καταστροφέας της. Ποιος είναι λοιπόν ο καταστροφέας της αμαρτίας? Ποιο είναι αυτό το πράγμα που μπορεί να καταστρέψει πραγματικά τη μετάνοια? Θα το δούμε μέσα από μια πολύ και γνωστή όμορφη διήγηση της Παλαιάς Διαθήκης. Βλέπετε, η Παλαιά Διαθήκη είναι το βιβλίο αυτό το οποίο ανοίγει η Εκκλησία μας τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Παλαιότερα
Ακόμα και στις Θείες Λειτουργίες υπήρχε παλαιοδιαθηκικό ανάγνωσμα. Τώρα καταλήξαμε να διαβάζουμε μόνο τον Απόστολο και το Ευαγγέλιο. Και Παλαιά Διαθήκη κυρίως ακούγεται στις παραμονές μεγάλων εορτών στον Εσπερινό, όταν διαβάζουμε τα αναγνώσματα της Παλαιάς Διαθήκης. Όμως, την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, η Εκκλησία μας ανοίγει και διαβάζει περικοπές μέσα από το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης. Έτσι λοιπόν, από την Κυριακή, προτού ακόμα μπούμε στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή, την τελευταία Κυριακή, την παραμονή της Καθαράς Δευτέρας, τη γνωρίζουμε όλοι, την Κυριακή της Τυρινής, έχει μία ονομασία αυτή η Κυριακή. Θυμούμαστε την Κυριακή αυτήν, την έξωση των πρωτοπλάστων από τον Παράδεισο. Και στην πρώτη εβδομάδα των Ιστιών, τα αναγνώσματα που διαβάζαμε καθημερινά στον Εσπερινό ήταν τα πρώτα κεφάλαια από το πρώτο βιβλίο της Γενέσεως, τα οποία ομιλούν για την δημιουργία όλης της κτήσεως και για την πλάση του ανθρώπου. Δέστε μία ιδιαιτερότητα. Ο Θεός δημιούργησε την κτήση, είπε και γεννήθησαν, ενώ στον άνθρωπο ο ίδιος ο Θεός, ανθρωπομορφική έκφραση, σκύβει και πλάθει τον άνθρωπο. Γιατί όλα αυτά, όταν διαβάζουμε τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, δεν τα διαβάζουμε για να λύσουμε απορίες μας επιστημονικές, πώς έγινε η δημιουργία, αλλά ποιος και γιατί τα έκανε όλα αυτά. Και όλα αυτά τα έκανε ο Θεός μας από την απέραντη αγάπη που είχε και ότι ήθελε να μοιραστεί αυτό το οποίο απολάμβανε η Αγία Τριάδα, αυτήν την μεγαλειότητα, αυτήν την δόξα, κοινωνία προσώπων. Ο Θεός είναι ανενδεής, δεν έχει ανάγκη από τίποτε, επομένως τα δημιουργεί όλα και πλάθει τον άνθρωπο ως κορονίδα της δημιουργίας, ώστε να μοιραστεί αυτήν τη δόξα, αυτήν την μεγαλειότητα. Τα δημιουργεί όλα λίαν καλώς, πανέμορφα, και βάζει τον άνθρωπο μέσα στον Παράδεισο. Και από την πλευρά του κάνει και την γυναίκα, γιατί όπως εμείς οι θεότες είμαστε τριάδα και έχουμε κοινωνία, έτσι και εσύ άνθρωπε πρέπει να ζήσεις αυτή την κοινωνία και να μοιράζεσαι κι εσύ αυτήν τη δόξα και την μεγαλειότητα. Τους βάζει λοιπόν μέσα στον παράδεισο της τρυφής. Όλα πανέμορφα, όλα τέλεια. Σταματάει εδώ? Όχι. Πρέπει να κριθεί με καλό τρόπο, να δοκιμάσει εάν πραγματικά έχουν αγάπη το πλάσμα του. Και αγάπη τι σημαίνει? Αν έχουν τελικά πίστη και αν έχουν εμπιστοσύνη. Γιατί εάν τα έφτιαχνε όλα ωραία και τους έβαζε μέσα εκεί, τότε θα έφτιαχνε, θα λέγαμε, ένα ρομπότ. Θα έφτιαχνε έναν κακομαθημένο άνθρωπο, αφόσον του τα έδωσε όλα ο Θεός τέλεια και τα χαίρεται. Βλέπετε αδελφοί, και εμείς πολλές φορές, όταν όλα τα δώσουμε απλόχερα στα παιδιά μας, είμαστε καλοί και άγιοι και καλύτεροι γονείς και καλύτεροι παππούδες. Εάν όμως κάτι του ζητήσουμε ή κάτι απαγορεύσουμε, τότε πλέον πάβουμε να είμαστε οι καλοί. Έτσι ο Θεός θέλει να βάλει μία δοκιμασία στο πλάσμα του. Να δει τελικά είναι τέλεια η αγάπη που έχει προς τον Θεό. Η δοκιμασία τη γνωρίζουμε όλοι. Αδάμ, Εύα, τα βλέπετε, όλα είναι δικά σας. Σας τα δίνω όλα. Ένα πράγμα μόνο σας ζητώ και σας παρακαλώ. Μην ακουμπήσετε από τον δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Και όχι μόνο τους δίδει την εντολή, αλλά τους δίνει και το αποτέλεσμα. Βάζει το διαγώνισμα και δίνει δίπλα και τις απαντήσεις, αδελφοί μου. Γιατί αν ακουμπήσετε από αυτό, την ίδια στιγμή θα πεθάνετε. Θα γνωρίσετε το θάνατο, θα γίνετε θνητοί. Βάζει λοιπόν αυτήν τη δοκιμασία.
Γνωρίζει ο Θεός ότι το πλάσμα Του δεν έχει φτάσει στην τελειότητα. Είναι ατελές ακόμα. Δεν έχει την τέλεια αγάπη. Και δυστυχώς γνωρίζουμε όλοι την ιστορία πώς τελικά έπεσαν και η Εύα και ο Αδάμ. Έρχεται ο Θεός. Ο Θεός επισκεπτόταν καθημερινά το πλάσμα Του. Μιλούσαν όχι σαν Κύριος προς το δούλο Του, αλλά σαν φίλοι μιλούσανε. Διαλέγονταν μαζί. Έτσι λοιπόν έρχεται και εκείνο το απόγευμα, το δειλινό, όπως γράφει. Και έρχεται ο Θεός να επισκεφθεί το πλάσμα Του. Δεν γνώριζε ο Θεός τι έγινε. Πανταγνώστης είναι. Όλα τα γνώριζε. Όμως, επιτρέψτε την έκφραση μεταφορικά, ο Θεός να συγχωρέσει, ο Θεός κάνει τον ανόητο. Αδάμ, πού είσαι? Πού είσαι, Αδάμ? Και φοβισμένος ο Αδάμ βγαίνει και λέγει, Κύριε, άκουσα τα βήματά σου και φοβήθηκα και κρύφτηκα διότι ήμουν γυμνός. Ρε παιδί μου, ποιος σου είπε ότι είσαι γυμνός? Κάθε μέρα τα λέμε. Κάθε μέρα σε βλέπω. Είχε ήδη γυμνωθεί από την χάρη του Θεού. Συνέβη τίποτα? Μήπως και δοκιμάσατε από τον καρπό που σας απαγόρευσα? Και εκεί αρχίζει, αδελφοί μου, όλο το δράμα. Εδώ κρύβεται ο καταστροφέας. Γιατί τους έξωσε ο Θεός μας από τον παράδεισο? Για την ανυπακοή, αδελφοί μου? Όχι. Πολλοί νομίζουμε επειδή παρέβησαν την εντολή. Όχι, αδελφοί μου. Ο Αδάμ και η Εύα δεν χάνουν τον παράδεισο λόγω της ανυπακοής, αλλά λόγω της του δραματικού διαλόγου που ανοίγουν με το Θεό. Βρε Αδάμ, μήπως παρέβεις την εντολή μου? Δεν φταίω εγώ, αλλά ο καταστροφέας. Αλλά η Εύα που μου έδωσες. Επομένως, δεν ρίχνει μόνο το βάρος στη γυναίκα του, αλλά σαν να λέει, εσύ φταίστε. Εσύ μου έδωσες αυτή την παλιό γυναίκα, την παλιό Εύα, και έφαγα και εγώ τα μούτρα μου. Βρε Εύα, μήπως πήγες και πήρες αυτόν τον καρπό που σας είπα? Και τι λέει? Δεν φταίω εγώ, αλλά μία τόσο δα λέξη, 4 γράμματα, από ίδια γράμματα, α και λάμδα, αλλά 2 συλλαβές, αλλά το φίδι που έφτιαξες, αυτό με εξυπάτησε. Νομίζω, αδελφοί μου, καταλάβαμε όλοι ποιος είναι ο καταστροφέας της μετάνοιας. Καταλάβαμε όλοι ποιος είναι ο λόγος που τελικά έχασαν τον παράδεισο. Είναι αυτή η δικαιολογία. Η δικαιολογία, αδελφοί μου, είναι ότι το πιο καταστρεπτικό, το πιο βρωμερό υπάρχει για τη μετάνοια. Πάτερ, αμάρτησα, αλλά ο άνδρας μου, η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, η εποχή, η κοινωνία, οι καταστάσεις, 1000 μύριες δικαιολογίες. Και εκείνη τη στιγμή, αδελφοί μου, της εξομολογήσεως, της μετανοίας, δεν χρειάζονται δικαιολογίες. Ένα ευλογημένο εγώ, το εγώ είναι κακό πράγμα ο εγωισμός, αλλά στη μετάνοια υπάρχει ένα αγιασμένο εγώ. Εγώ Θεέ φταίω. Εγώ είμαι ο φταίχτης. Εγώ αμάρτησα. Αυτό περιμένει ο Θεός από τη μεριά μας. Όχι δικαιολογίες, όχι να αρχίσουμε να εξηγούμαστε το λόγο τον οποίο πέσαμε. Όλοι πέφτουμε. Αλλά να βάλουμε το κεφάλι και να πούμε, έφαγα τα μούτρα μου. Και εγώ έφτεξα, εγώ φταίω για όλα.
Για να το πετύχουμε όμως αυτό, αδελφοί, χρειάζεται μία μεγάλη θυσία. Γιατί το να μην δικαιολογηθούμε, το να πω ότι εγώ φταίω και όχι γύρω μου, θέλει, αδέλφια, θυσία. Την εβδομάδα που μας πέρασε στον εσπερινό της προηγιασμένης λειτουργίας, διαβάσαμε εκείνη την περικοπή που ο Αβραάμ πηγαίνει και θυσιάζει το παιδί του το μονάκριβο. Χρόνια ολόκληρα είχε να αποκτήσει παιδί. Και μόλις του το δίνει ο Θεός, μετά από λίγο το λέγε Αβραάμ, φέρ' το και θυσίασέ το. Και βλέπετε, θυσία τι σημαίνει? Άδειασμα ψυχής, άδειασμα καρδιάς. Ο Αβραάμ δεν λέγει καλά ρε Θεέ, τόσα χρόνια σε παρακαλώ να μου δώσεις ένα παιδί και αφού μου το έδωσες, τι καψόνια είναι αυτά που με κάνεις τώρα, ζητάς να στο θυσιάσω κιόλας? Τίποτα δεν λέγει, θυσιάζει τα πάντα. Αυτό σημαίνει άδειασμα, ανοίγει τα χέρια του στο Θεό. Εμείς, αδελφοί μου, χέρια ανοίγουμε, καρδιά ανοίγουμε, ή μήπως δυστυχώς, πρώτα για μένα τα λέγω και μετά για σας, οι παλάμες μας είναι έτσι κλειστές, η καρδιά μας είναι έτσι κλειστή. Γιατί? Τα θέλουμε όλα δικά μας. Μόνο εγώ, μόνο σε εμένα, όλα τα θέλω δικά μου. Τις μέρες αυτές έρχονται τα σχολεία και εκκλησιάζονται. Και σε ένα λόγο που είπα τις προάλλες που ήρθε ένα σχολείο, θα σας φανεί αστείος, αλλά κρύβει μια μεγάλη αλήθεια σε αυτό που λέω, ότι έχουμε γίνει άνθρωποι με κλειστά χέρια και παλάμες και καρδιά. Θα σας πω ένα πολύ γνώριμο και γνωστό σε όλους μας, χρησιμοποιώντας ένα γεγονός του τελευταίου καιρού. Όλοι γνωρίζετε την Eurovision. Τη γνωρίζετε? Τι γνωρίζετε? Είναι αυτός ο διαγωνισμός που γίνεται με τα τραγούδια. Φέτος η πατρίδα μας έστειλε ένα παλικάρι να πει το τραγούδι του. Ο Ακύλας, πώς λέγεται το παιδί αυτό. Φαντάζομαι θυμάστε, ίσως έχετε ακούσει ποιο είναι το τραγούδι το οποίο υποστηρίζει η πατρίδα μας. Φέρτο μου, φέρτο, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο, φέρτο. Αλήθεια κρύβεται πίσω από το τραγούδι. Γίναμε άνθρωποι που μόνο θέλουμε να παίρνουμε. Φέρε μου, φέρε μου, φέρε μου. Με μια τέτοια καρδιά, κλειστή καρδιά, σφιχτή καρδιά, η παλάμες, η γροθιά μας. Πώς, αδερφοί μου, θα θυσιάσουμε το εγώ μας? Πώς θα σκύψουμε το κεφάλι μας για να προσέλθουμε στη μετάνοια? Μετά πώς να μην καταφύγουμε σε δικαιολογίες όταν έχουμε γίνει τέτοιοι άνθρωποι? Αλλά να, που αυτό ζητάει ο Θεός. Τίποτε παραπάνω. Να δει την ειλικρινή μετάνοιά μας, να δει τα δάκρυά μας, τη μεταμέλειά μας, την μεταβολή μας, και τότε, όπως λένε, μία σταγόνα από τα δάκρυά μας και μία σταγόνα από το αίμα που χύθηκε πάνω στο Γολγοθά, τότε αυτά όλα μας χαρίζουν, αδελφοί μου, την σωτηρία μας. Ο Αδάμ και η Εύα, όπως είπαμε, αν έλεγαν αυτό που λέγει ο υμνογράφος το πρωί της Κυριακής της Τυρινής, γράφει το χοντάκι εκεί πέρα και βάζει σαν να μιλάει ο Αδάμ, λέει μία πανέμορφη φράση: «Ελεήμων, ελέησόν με τον παραπεσόντα». Αυτό μόνο χρειαζόταν να πει ο Αδάμ και θα ήταν σωσμένος. Και πάλι σώθηκε βέβαια. Ακριβώς επάνω μου είναι η εικόνα της Αναστάσεως. Πόσο όμορφα αγιογραφημένη. Τι δείχνει? Το Χριστό μας που βγάζει μέσα από τον Άδη, μέσα από τους τάφους ποιον? Τον Αδάμ και την Εύα. Γιατί δεν άντεχε ο Θεός να βλέπει το πλάσμα Του να τυραννάται από τον διάβολο. Και όπως λέγει ένα πανέμορφο τροπάριο από τα εγκόμια της Μεγάλης Παρασκευής, «Επί γης κατήλθες», λέει για τον Χριστό, και μην μπορώντας, που δεν κατάφερες να βρεις στη γη τον Αδάμ,
κατήλθες μέχρι και άδου για να τον αρπάξεις και για να τον ανασύρεις, αδελφοί μου. Ξεκίνησα τούτο τον λόγο μου με ένα τροπάριο, όπως σας είπα, με το οποίο άνοιξε η περίοδος του Τριωδίου. Ποιο ήταν το τροπάριο? Θυμόμαστε το λόγο μου. Της μετανοίας άνοιξόνμη πύλας ζωοδότα. Υπάρχει όμως και το ζευγάρι αυτού του τροπαρίου και με αυτό θα κλείσω. Αυτές τις 3 μέρες, εδώ στην ευλογημένη ενορία σας, εορτάσατε την Παναγία μας, το Ρόδον το αμάραντο. Αυτό το τόσο αγαπητό σε όλους πρόσωπο της Παναγίας μας, η οποία γίνεται συνοδοιπόρος σε αυτόν τον δρόμο της μετανοίας. Η Αγία Μαρία Αιγυπτία σήμερα που διαβάζουμε τον βίο της, όταν ένιωσε εκείνη την δύναμη να την οθεί έξω από το ναό, θυμάστε τι έκανε? Είδε την εικόνα της Παναγίας και λέγει «Σε βάζω εγγυήτρια, Παναγία μου, να γίνεις εγγυήτρια και αυτήν τη στιγμή αλλάζω ζωή». Λοιπόν, εύχομαι, αδελφοί μου, εύχομαι η Παναγία μας, όπως λέγει, είπα το άλλο, το ζευγάρι του τροπαρίου το άλλο, το ένα λέει της μετανοίας άνοιξον η πύλα ζωοδότα, το άλλο τροπάριο λέγει της σωτηρίας ευθυνών μη τρίβους Θεοτόκε. Δηλαδή, Παναγιά μου, έλα και γίνε, χρησιμοποιώ εικόνα της καθημερινότητας για να το καταλάβουμε, έλα να γίνεις το γκρέιντερ με το οποίο να μου ανοίξεις τον δρόμο της μετανοίας, το οποίο, αδελφοί μου, το εύχομαι σε όλους. Πραγματικά η Παναγία σε αυτόν τον αγώνα που η μετάνοια δεν είναι υπόθεση ούτε 40 ημερών που είναι η Σαρακοστή, ούτε 70 ημερών που είναι το Τριώδιο, αλλά είναι υπόθεση ολόκληρης της ζωής μας, αδελφοί μου. Πραγματικά με τις πρεσβείες της Παναγίας μας να ζούμε αυτήν την αλλίωση της μετάνοιας και έτσι το βράδυ εκείνο της Αναστάσεως, αδελφοί μου, που θα βγούμε έξω με τις αναμένες λαμπάδες μας. Γιατί κρατάμε τις αναμένες λαμπάδες μέσα στο σκοτάδι? Με επιτρέπετε να κάνω και μία μικρή παρένθεση? Ντόρος πολύς γίνεται στις ημέρες μας εξαιτίας των πολέμων που ζούμε, πώς θα κάνουμε Πάσχα, πώς θα έρθει το Άγιο Φως, όλα αυτά τα οποία ακούμε, και όχι μόνο αυτά, γράφουνε, δημοσιεύουνε στο διαδίκτυο, υβρίζουνε κληρικούς, δεσποτάδες. Γιατί, αδελφοί μου, τόσα χρόνια, να ρωτήσω κάτι, το Άγιο Φως, ναι, είναι Άγιο Φως, είναι Άγιο Φως, δεν το αμφισβητούμε. Αλλά τόσα χρόνια Ανάσταση, είναι ένα έθιμο 20 χρόνων αυτό που έρχεται το Άγιο Φως με αεροπορική πτήση. Τόσα χρόνια πώς φτιάχναμε Ανάσταση? Πώς φτιάχνουν τα χωριά μας πάνω στα βουνά Ανάσταση? Έρχεται το Άγιο Φως από τα Ιεροσόλυμα? Όχι. Και όλοι αυτοί που κόπτονται για το Άγιο Φως, οι περισσότεροι, ξέρετε τι κάνουνε? Είναι να έρθουν για το 1/4 για τη φιέστα εκεί έξω που θα κάνουν την Ανάσταση, να πάρουν το Άγιο Φως, να πάνε να βάλουν και να το σταυρώσουν στην πόρτα πάνω, να πάρουν να το σβήσουν και μετά να καθίσουν να φάνε το πασχαλινό στο τραπέζι. Το Άγιο Φως είναι συμβολικό, αδελφοί μου. Τόσα χρόνια οι ιερέας το έπαιρνε μέσα από την ακίνητη καντήλα εκεί που δεν έφτανε το Άγιο Φως. Και τι συμβολίζει? Ότι πλέον το βράδυ εκείνο του θριάμβου της Αναστάσεως είμαστε όλοι αναμένες λαμπάδες από τον αγώνα μας, όποιον αγώνα και να κάναμε, της νηστείας, της προσευχής, της εξομολογήσεως, της μετανοίας μας, που έρχεται η χάρις, που έρχεται το έλεος του Θεού και τα αναπληρώνει όλα τα κενά μας. Και έτσι κρατάμε αυτήν τη λαμπάδα, ώστε μέσα στο σκοτάδι να πούμε ότι ναι, τώρα που γίναμε φωτόμορφα τέκνα της Εκκλησίας, μπορούμε και βλέπουμε το πρόσωπο του άλλου. Ο ένας αδελφός βλέπει τον αδελφό του. Όλοι βλεπόμαστε μέσα στο σκοτάδι. Και αυτό χάρη στη μετάνοια, την οποία, αδελφοί μου, εύχομαι να μας την χαρίζει όλους ο Θεός μας με τις πρεσβείες της Παναγίας μας. Καλό Πάσχα,
καλή Ανάσταση. Αμήν.